φωνές της γυναίκας να σταματήσουν. Δεν πτώησαν τους 5 ανηλίκους που συνέχισαν να χτυπούν το 16χρονο στο κεφάλι με γροθιές και ξύλινο ρόφωνο. Ξέρω σε κάθε γειτονιά ποιος κάνει τα λαβέρι. Ο ψήλος δεν πάει καλά, θα σου κολλήσει το μαχαίρι. Κάτω από το σπίτι του περιμένει καρτέρι. Σκηνικά γίνονται έξω κάθε μέρα μεσημέρι. 50 κατά πιανό, τα κάνω βεντάλια. Γίνεται σκηνικό, μας δείχνουνε στα κανάλια. Τον αδερφούλη μου το έχω σαν μπουργού μια εβδομάδα. Ξέρω γυφτούς μπουκάρουν σπίτι σου παίρνουν τα πάντα. Αν μιλάει πολύ ο βλάκας τότε τρώει σαπαλά. Φίλος μου στην Αγγλία κλαδεύει ενώ μιλά με καλ. Μη μου φλεξάρεις βλάκα, θα σου βγάλω τι φοράς. Το παίζεις μάγκα σου στα τραγούδια σου είσαι πουθενάς. Κάνω κύκλος μέσα στη γειτονιά σου να σε χτυπήσω. Πες μου τι προβλήματα έχεις για να στα λύσω. Όποιος ξέρει καλά ότι δεν κάνω πίσω. Δεν ήρθα για να χάσω, ήρθα εδώ για να κερδίσω. Την πουτάνα που φυλάς, την κατούραγα στο στόμα. Να μαχαιρώνουμε τους λόρους στο κάνω εικόνα. Πάμε τιμή για σκηνικό πάνω μας τα καδρόνια. Έχω ρούμανα δίπλα να μου στρώνει τα σεντόνια. Σου γάμαγα την κομμένα σου λέγες αγαπάει. Πήρω κοντρόλ καινούριο πιστόλι και δεν κολλάει. Σπαμάρουνε τηλέφωνα για να τους δώσω fly. Μικρός κανείς τα λαβέρι να έχει για να φάει. Παίρνω δικηγόρο άμα γίνει μαλακία. Ήμουν με μια πουτάνα και βυζάρες αντιμία. Θέλουν αερεβλακές ούτε καν με την καμία. Με το ψήλο στα δικαστήρια φωτογραφία. Δίνω χέις και καλή, σταχτή μες στο μπουκάλι. Δώσ' του 2 μπάτσες μες στα μούτρα να στανιάρει. Μαχαίρι βγαίνει μουλικά μέσα από το αρμάνι. Θα του την κάνω πρώτος αν θέλει να μου την κάνει. Ξέρω σε κάθε γειτονιά ποιος κάνει τα λαβέρι. Ο ψήλος δεν πάει καλά, θα σου κολλήσει το μαχαίρι. Κάτω από το σπίτι του περιμένει καρτέρι. Σκηνικά γίνονται έξω κάθε μέρα μεσημέρι. 50 κατά πιανό, τα κάνω μετάλλια. Γίνεται σκηνικό, μας δείχνουνε στα κανάλια. Τον αδερφούλη μου το έχω σαν μπουργού μια εβδομάδα.